Αθλητικά είμαστε πολύ καλύτεροι. Λίγο μόνο. Αλήθεια. Μου, πώς είσαι? Ωραία, είναι καλά. Να αποκλείουμε. Είπα, θα αφήσω το Δύο παίκτες παίζουν. Γιατί όταν σας γυρνάει το μυαλό μου, γυρνάει και εμένα το μυαλό. Ειρήνη, άψογη σε όλα. Η γειτονή του χαλβά, η γειτονή του ψωμιού. Δικό τρόπο ξέρεις. Μην ασχολείσαι. Άστο. Δεν υπάρχει λόγο. Ακούς και μόνο αυτό. Χριστέ και Παναγία. Έλα, Χριστέ και Παναγία. Τυχερός μου αριθμός. Χαλιά. Δεν έχω φάει σήμερα. Η Ειρήνη έριξε κάνα 50 μέτρα στη Σαρά. Η μπουλντόζα δεν έχει όπισθεν. Μέσα από όλη αυτή την εμπειρία που ζω, ανακαλύπτω την ειρήνη. Μάλλον σε αυτό το κομμάτι θα πω ότι επιβεβαιώνω ότι όταν έχω την ίδια πίστη και τριγύρω μου και το ίδιο θέλω, τελικά έχω πολύ δύναμη μέσα μου που δεν την είχα ανακαλύψει.